Αρνητικές για κορονοϊό βγήκαν οι εξετάσεις των δύο Ελλήνων, μιας γυναίκας και ενός άνδρα που επαναπατρίστηκαν από την Κίνα μετά από ένα περιπετειώδες ταξίδι, το οποίο έληξε αργά χθες το βράδυ στο νοσοκομείο Σωτηρία. Μόνο ειδικά εκπαιδευμένο προσωπικό έχει πρόσβαση στους θαλάμους μόνωσης που νοσηλεύονται οι δύο Έλληνες. Κάθε φορά που μπαίνει μέσα, φορά μάσκα, γάντια και ρόμπα μίας χρήσεως που στη συνέχεια απορρίπτονται. Δεν μπορώ να βγω έξω, να κυκλοφορήσω. Έρχονται με τη μένη και με εξετάζουν, άμα χρειάζεται να εξετάσουν. Πρέπει πρώτα απ' όλα να νιώθω και εγώ σιγουριά για τον εαυτό μου και για τους γύρω μου, έτσι. Αν και οι δύο συμπατριώτες μας δεν νοσούν, ζήτησαν να παραμείνουν προληπτικά σε καραντίνα για ένα χρονικό διάστημα. Οι δύο Έλληνες πολίτες θα παραμείνουν υπό παρακολούθηση της υγείας τους στο Σωτηρία για 14 ημέρες. Συναγερμό σήμαινε χθες το βράδυ και στο νοσοκομείο Αχέπα, όταν ένας άνδρας που πρόσφατα επέστρεψε από την Κίνα παρουσιάστηκε με συμπτώματα γρυπόδου συνδρομής. Αμέσως ενεργοποιήθηκε το πρωτόκολλο ασφαλείας για τα ύποπτα περιστατικά. Το αποτέλεσμα της μοριακής εξέτασης όμως βγήκε και σε αυτή την περίπτωση αρνητικό για κοροναϊό.